Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είμαστε και σήμερα μαζί σας και σήμερα κοντά σας για να σχολιάσουμε την επικαιρότητα της ημέρας. 5η 8 Μαΐου και βέβαια, κυρίες και κύριοι, όσο περνάνε οι μέρες, όσο πλησιάζει η ώρα της κάλπης, οπότε και εκεί θα δοθεί δυνατότητα σε όλους τους Έλληνες πολίτες, σε όλους τους Έλληνες ψηφοφόρους να ψηφίσουν και είτε να διατηρήσουν την πολιτική κατάσταση όπως αυτή είναι μέχρι σήμερα, είτε διαφορετικά να δώσουν μια νέα πραγματικότητα στην πολιτική σκηνή του τόπου, φέρνοντας στην επιφάνεια νέα κόμματα, καταργώντας κόμματα που αυτή τη στιγμή λένε ότι τελειώνουν πολιτικά, το λέμε εμείς, το λένε οι δημοσκοπήσεις, το λέει ο κόσμος. Σημασία έχει πάντως, κυρίες και κύριοι, ότι όσο πλησιάζει η 25η Μαΐου, όλοι περιμένουμε να δούμε κάτι το διαφορετικό και βέβαια πολλοί είναι οι σημερινοί πολιτικοί οι οποίοι σκέφτονται τι θα κάνουν μετά την 25η Μαΐου, θεωρώντας ως νέα αφετηρία για την πολιτική ζωή του τόπου την 26η Μαΐου. Σε αυτό όμως το σημείο θα ήθελα να παρουσιάσω, κυρίες και κύριοι, δύο υποψήφιους ευρωβουλευτές. Βιώνουμε τις τελευταίες ημέρες μιας μεγάλης προεκλογικής περίοδου και έχουμε την χαρά να έχουμε στο στούντιο δύο υποψήφιους ευρωβουλευτές. Ο πρώτος είναι ο κύριος Όθωνας Κουμαρέλας, υποψήφιος ευρωβουλευτής της ΕΠΑΜ, του κυρίου Καζάκη. Παλαϊκό μέτωπο. Του κυρίου Καζάκη, για να λέμε έτσι, μιας και ο αρχηγός σας είναι ο Γενικός Γραμματέας. Είναι γνωστός σε όλους τους Έλληνες. Και δίπλα στον κύριο Κουμαρέλα είναι ο κύριος Μανώσιος Δουκάκης, υποψήφιος ευρωβουλευτής του Λαός, τον οποίο είχαμε και παλιότερα εδώ και μας εξηγεί ό,τι έχει σχέση με την φορολογία. Είναι ο πλέον ειδικός ο κύριος Δουκάκης. Κύριε Δουκάκη, καλησπέρα, καλώς ήρθατε κι εσείς. Καλησπέρα, σας ευχαριστούμε και εύχομαι καλή επιτυχία στον συνάδελφο. Και στους δυο σας καλή επιτυχία, κύριε Δουκάκη. Είναι καλό να μπουν μικρά κόμματα στην Ευρωβουλή, το έχουμε πει αυτό. Το να βγάλει ένα μεγάλο κόμμα, ένα ευρωβουλευτή λιγότερο, δεν χάλασε ο κόσμος. Όμως το να μπει ένα μικρό κόμμα στην Ευρωβουλή, αυτό είναι θετικό για τη δημοκρατία. Ο σκοπός είναι να εκφραστεί η κοινωνία και να δείξει τι πραγματικά θέλει. Όχι απλά, γιατί εμείς μπαίνουμε στο στίβο αυτό, όχι ως πολιτικοί, γιατί δεν είμαστε πολιτικοί, μπαίνουμε ως πολίτες και θέλουμε να εκφράσουμε το διαφορετικό. Τη διαφορετική μας άποψη ότι αυτή η κατάσταση δεν πάει άλλο και πρέπει να αλλάξει εδώ και τώρα. Και καλούμε τον κόσμο να συσπηρωθεί σε μια τέτοια προοπτική. Μάλιστα. Εσείς, κύριε Κουμαρέλα, είναι η πρώτη φορά που ασχολείστε με την πολιτική? Ουσιαστικά πρώτη φορά που ασχολούμαι. Βέβαια, είμαι στο ενιαίο παλαϊκό μέτωπο από το 2011. Είμαι ιδρυτικό μέλος του ΕΠΑΜ και παλαιότερα βέβαια δεν ήμουν μέτοχος της πολιτικής ζωής, αλλά όχι από τη θέση, μια ενεργή θέση, ως ενεργός πολίτης περισσότερο. Πείτε μου κάτι, να σας ξεκινήσω και να σας ρωτήσω. Εσείς τώρα με το κόμμα σας τρέχετε, προσπαθείτε να πείσετε τους Έλληνες για το δικό σας πιστεύω. Ποια είναι η διαφορετικότητα που έχει το ΕΠΑΜ σε σχέση με τα άλλα κόμματα και γιατί να ψηφίσει εσάς ο Έλληνας ψηφοφόρος? Τι περισσότερο του προσφέρετε? Εμείς, κοιτάξτε, κρίναμε εξ αρχής ότι βρισκόμαστε κάτω από ένα καθεστώς ξένης κατοχής που επευλήθη βέβαια όχι με στρατιωτικά μέσα, αλλά με οικονομικούς όρους, με εργαλείο το ευρώ, το νόμισμα και πρόσχημα ένα χρέος που μας φορτώθηκε χωρίς να το οφείλουμε εμείς και το οποίο όσο το πληρώνεις, και αυτό αποδεικνύεται από τα νούμερα, τόσο αυτό αυξάνει. Περιττό να σας πω ότι το 2010 που μπήκαμε στα μνημόνια το χρέος ανερχόταν στα 299 δισεκατομμύρια ευρώ και σήμερα είναι 326. Πιο μεγάλο. Παρόλο ότι έχει στερέψει κάθε τι από την ελληνική κοινωνία. Έχουν ρουφήξει τα πάντα. Και έχουμε βέβαια κάνει και δύο αναδιαρθρώσεις. Έτσι, το γνωστό PSI, όπου με τον τρόπο που έγινε ουσιαστικά καταστρέψανε ζωές ανθρώπων. Μιλήσατε προηγουμένως για τον μικρό ομολογιούχο ο οποίος αυτοκτόνησε και δεν είναι ο μόνος. Και βέβαια διαλύθηκαν τα ασφαλιστικά ταμεία, τα πανεπιστήμια, τα νοσοκομεία, όσα ιδρύματα, νομικά πρόσωπα είχαν υποχρεωτικά επενδύσεις σε ομόλογα του ελληνικού δημοσίου, καταστράφησαν. Αντίθετα, οι τράπεζες και κυρίως οι ξένες τράπεζες πήραν τα λεφτά τους στο ακέραιο και αποζημιώθηκαν και με 35 δις
ευρώ επιπλέον. Τα έχουμε πει, έχουν δημοσιευθεί όλα αυτά τα πράγματα και εμείς απλώς καθόμαστε σαν χαζί και τους κοιτάμε. Αυτό λέμε στον κόσμο. Να σταματήσουμε να τους κοιτάμε σαν χαζί. Εσείς τι προτείνετε, δηλαδή, προτείνετε να γυρίσουμε σε κάποιο άλλο νόμισμα, Προτείνουμε καταρχήν, να φύγουμε από το ευρώ, να φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση? Καταρχήν να ανατρέψουμε το καθεστώς. Αυτό το καθεστώς να φύγει από τη μέση και να τιμωρηθούν οι ένοχοι. Γιατί χωρίς κάθαρση, χωρίς αποκατάσταση της δικαιοσύνης δεν μπορεί να γίνει τίποτε. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο βεβαίως είναι να αρνηθούμε την πληρωμή του χρέους. Το χρέος αυτό, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, είναι παράνομο. Εντελώς παράνομο και καταχρηστικό. Και έγινε ακόμη πιο παράνομο με την επιβολή πραξικοπηματικά των μνημονίων. Και το λένε οι ίδιοι. Δεν το λέμε εμείς. Και επειδή ξέρουν πολύ καλά πόσο παράνομοι είναι, γι' αυτό φροντίζουν να δημιουργήσουν τετελεσμένα. Συνεχώς. Και δεν πρόκειται να παραιτηθεί ο Σαμαράς το βράδυ των εκλογών, έστω και αν πάρει 3%. Γιατί είναι δεσμευμένος να βάλει τις υπογραφές. Για το τι θα συμβεί το επόμενο διάστημα, από το Σεπτέμβρη και μετά, με την υποτιθέμενη αναθεώρηση του χρέους πάλι και τέτοια. Εσείς λέτε ότι είναι αντισταγματικό, αλλά βλέπουμε ότι θα υπάρξει μια επιδίκηση. Είναι παράνομο. Παράνομο. Βλέπουμε όμως ότι θα το έχουμε πάνω από το κεφάλι μας για πολλά χρόνια. Παράνομη είναι η Βουλή, με συγχωρείτε. Έχουμε κοινοβουλευτισμό. Αυτό το κοινοβούλιο έχει μετατραπεί σε πρωτοκολλητή των αποφάσεων της Τρόικα. Και ποια είναι η Τρόικα? Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, η Κομισιόν και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Ποια σχέση έχει η κοινωνία με όλα αυτά? Ποια σχέση? Και γιατί η ελληνική κοινωνία να αναγνωρίσει δεσμεύσεις και υποχρεώσεις που μια ολιγαρχική ομάδα που πρόδωσε την πατρίδα της έδωσε και είδος στους ξένους, γιατί να το αναγνωρίσουμε? Δεν το αναγνωρίζουμε. Δεν είναι δικό μας το Μαρέλα, ότι ο κόσμος θα ανταποκριθεί σε αυτά που λέτε? Κοιτάξτε να δείτε, εξαρτάται από τον κόσμο. Δεν εξαρτάται από εμάς. Εμείς κάνουμε τη δουλειά μας. Εμείς λέμε αυτό που πρέπει να πούμε. Εμείς παρουσιάζουμε συγκεκριμένη λύση, συγκεκριμένη πρόταση. Και μάλιστα είχαμε την ευκαιρία λίγους μήνες πριν, το Γενάρη, να παρουσιάσουμε το πρόγραμμά μας ολοκληρωμένο σε 6 σημεία σημαντικά και 25 συγκεκριμένες δέσμες μέτρων που οφείλει μια κυβέρνηση, όπως είπαμε εμείς, παλαϊκού μετώπου, να εφαρμόσει από την πρώτη στιγμή προκειμένου να βγούμε από την κρίση. Και να οδηγηθούμε σε έναν δρόμο ευημερίας. Γιατί το ζητούμενο είναι η δημοκρατία και η ευημερία. Δεν είναι να πληρώνουν τους δανειστές. Δεν είστε μέχρι σήμερα ούτε... Δεν μας παίζουν. Και δεν τους παίζουν ούτε εμείς, αν θέλετε. Ένα κόμμα γέφυρες, ξέρετε τι είναι αυτό? Είναι, νομίζω, οι γέφυρες είναι του κυρίου Τζίμερου και του κυρίου τέτοιου. Νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος. Έχουμε μπερδευτεί, είναι 500 κομματίδια. Εμείς είμαστε μέτωπο, δεν είμαστε κόμμα. Εμείς κάνουμε δουλειά βάσης μέσα στο λαό, μέσα στην κοινωνία. Βλέπουμε ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Το Σάββατο ήμουνα με τον κύριο Καζάκη μαζί στην Πάτρα σε μια μεγάλη εκδήλωση του ενιαίου παλαϊκού μετώπου, όπου μπορώ να πω περίπου 1.000 άτομα σε αίθουσα ξενοδοχεία έχει ξεχυλήσει, όρθιοι, απ' έξω κόσμος. Τα φαινόμενα δείχνουν άλλα από αυτά που μας λένε ότι θα το δούμε σε 15 μέρες. Αλλά θα δείξει ακριβώς, εμείς δεν λέμε τίποτε, εμείς κάνουμε τη δουλειά μας και θα συνεχίσουμε να την κάνουμε τη δουλειά μας και μετά ανεξάρτητα αποτελέσματος. Άρα εσείς με λίγα λόγια για να καταλαβαίνει το κόσμος και ο τηλεθεατές που μας βλέπει, όσον αφορά το οικονομικό σας πρόγραμμα, μιλάτε έτσι για μια επιστροφή, θα λέγαμε, σε ένα νέο εθνικό νόμισμα. Ακριβώς. Γιατί είναι ο μόνος τρόπος κατά τη γνώμη μας. Και όλο αυτό στο πλαίσιο εκτός ευρωζώνης. Εκτός ευρωζώνης. Καθαρά. Δεν υπάρχει δηλαδή άλλη δυναμική μέσα στα πλαίσια του Αποκλείεται. Κοιτάξτε να δείτε, αν μας αποδείξει κάποιος, επειδή έχω γράψει και ένα βιβλιαράκι εγώ πέρσι για τα ζητήματα, τι είναι το ευρώ, τι είναι το εθνικό νόμισμα, ποιες είναι οι ομοιότητες, ποιες είναι οι διαφορές τους, και από εκεί και μετά αναπτύσσω με έναν τρόπο ερωτήσεων και απαντήσεων όλα τα θέματα, αποδεικνύεται εκεί με επιχειρήματα γιατί δεν μπορεί να υπάρξει λύση μέσα στην Ευρωζώνη. Και ξέρετε κάτι, έχουν γραφτεί 5 βιβλία τουλάχιστον στην Ελλάδα και υπάρχει μια πληθώρα αρθρογραφίας από εγκυρότατους οικονομολόγους και Έλληνες και ξένους, όπου επιχειρηματολογούν ότι η μόνη λύση για τη χώρα μας είναι η επιστροφή σε εθνικό νόμισμα.
Δυστυχώς από την άλλη πλευρά δεν υπάρχει τίποτε. Μόνο καταστροφολογία. Κύριε Κουμαέρα, θα συνεχίσουμε να πάμε και λίγο και στον άλλο καλεσμένο εδώ, τον κύριο Τοκάκη. Παρακαλώ. Ο κύριος Τοκάκης είναι παλιός νόμιμος στην εκπομπή. Αλλά για να τελειώσω όμως, ούτε 20 δευτερόλεπτα, ότι η άλλη πλευρά δεν μας παρουσιάζει κανένα επιχείρημα. Μα κανένα. Καταστροφολογία. Ότι άμα πάμε σε εθνικό νόμισμα θα έρθει καταστροφή, θα προσγειωθούν, δεν ξέρω εγώ, οι ελοχήμοι στην πλατεία Συντάγματος. Θα αυξηθεί το χρέος, δεν είναι έτσι απλά. Δεν θα αυξηθεί το χρέος. Εγώ μπροστά σε τράπεζα, τι θα γίνει, πώς θα πληρώσω το χρέος, τι μου λέτε τώρα. Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν δύο θέματα, το εξωτερικό χρέος και το εσωτερικό χρέος. Η απάντηση και στα δύο είναι συσάχθεια. Δεν αναγνωρίζουμε το εξωτερικό χρέος ως παράνομο και καταχρηστικό και εσωτερικά πλέον, εφόσον πατάμε το κουμπί, κάνουμε reset, δεν κάνουμε απλά reset στο κομπιούτερ, αλλάζουμε τη μητρική, αλλάζουμε τα χρήματα όλων. Δεν χαρίζουμε. Είναι αναγκαία προϋπόθεση προκειμένου να επανεκκινήσει σε νέες βάσεις η οικονομία. Δεν χαρίζουμε κανένα. Και όχι τα θαλασσοδάνεια βέβαια. Μιλάμε για τον Κοσμάκη και για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Πάμε λοιπόν στον κύριο Τοκάκη, παλιό γνώριμο εδώ της εκπομπής. Κύριε Τοκάκη, είστε πλέον επίσημα υποψήφιος με το κόμμα του κυρίου Καρατζαφέρη, το Λαός. Ναι. Πείτε μας λίγο τις εντυπώσεις στην σας. Ευρωβουλή. Κάντε μια μικρή περιοδία από ό,τι μας λέγατε. Πήγαμε, τι βλέπει ο κόσμος, τι λέει. Εγώ θα αναφέρω την τελευταία επίσκεψή μας με τον πρόεδρο, τον Γιώργο Καρατζαφέρη, στο Μανταμάδο της Μυτιλήνης, στον Άγιο Ραφαήλ. Θαυματουργή εικόνα. Με τεράστια απήχηση στον ελληνικό λαό, όχι μόνο στη Μυτιλήνη, Κύπρο, Κρήτη, Θεσσαλία. Μιλάμε για χιλιάδες κόσμου που ήταν εκεί το τριήμερο. Είναι λυπηρό η κυβέρνηση να λείπει από αυτή την εκδήλωση. Όπως έλειπε και ο κύριος Τσίπρας, ο επόμενος υποτίθεται πρωθυπουργός της Ελλάδος. Ήρθε στη Μυτιλήνη την Παρασκευή και ούτε άναψε κερί. Δεν ξέρω, δικό του θέμα, δικό του πρόβλημα, αλλά είχε μεγάλο αντίκτυπο. Το Πασόκ δεν εκπροσωπήθηκε από κανέναν, ενώ υπάρχει τοπικός βουλευτής του Πασόκ, ο οποίος βέβαια πρόσκειται στον Γιώργο τον Παπανδρέου, έχουν τα δικά τους προβλήματα. Ο Υπουργός ήταν από τη Νέα Δημοκρατία, ο Υπουργός Δικαιοσύνης που παρουσιάστηκε. Ο Γιώργος ο Καρατζαφέρης καταχειροκροτήθηκε από τον κόσμο, τον κάλεσε όλο το επιτελείο της Εκκλησίας στο κελάρι, πιάνε καφέ, συζητήσανε. Και βέβαια το παράπονο της Νέας Δημοκρατίας είναι γιατί ο κόσμος δεν αγκαλιάζει τους υπουργούς και τους βουλευτές. Μα όχι μόνο δεν τους αγκαλιάζει, αλλά άμα μπορεί να τους δαγκώσει λίγο και στο αυτί θα το έκανε. Με αυτή λοιπόν την κατάσταση έχουμε να πούμε ότι ο ελληνικός λαός πρέπει να κάτσει στις 24 του μήνα και να συναποφασίσει οικογενειακά ότι πρώτον δεν πρέπει να ψηφίσει κανένα από τα κόμματα αυτά τα οποία μας έχουν κυβερνήσει με το χειρότερο τρόπο και δεύτερον να κατευθυνθεί σε πρόσωπα. Οι 751 ευρωβουλευτές οι οποίοι θα εκλεγούν αυτό το μήνα από όλη την Ευρώπη και 21 από την Ελλάδα είναι μια σταγόνα για όλα αυτά. Πρέπει λοιπόν να πάνε ανθρώποι που να έχουν κολλήσει ένσημα στη ζωή τους, να έχουν βιβλιάριο ενσύμων, γιατί οι περισσότεροι δεν έχουν μόνο παρουσιαστικό και όψη και φιγούρα. Επίσης να μην υπάρχει εμπάθεια. Όποιος είναι να πάει στην Ευρωβουλή να είναι Έλληνας, να είναι πατριώτης, να αγαπάει τον τόπο, να σέβεται το συνυποψήφιό του και όχι να πηγαίνει να κάνει πολιτική λαϊκής μορφής ότι εγώ εκπροσωπώ τη Νέα Δημοκρατία. Δεν εκπροσωπεί την Ελλάδα όποιος πάει εκεί. Από προηγούμενες πληροφορίες που έχω, καταρχάς έχω επισκεφθεί πολλές φορές στις Βρυξέλλες σαν πρόεδρος φοροτεχνών με συνέδρια και τώρα στις 16 Ιουνίου μαζί με τον κύριο Μελάτο Χρήστο, με τον Σεϊμένη, τον καθηγητή του Πανεπιστήμιου και εγώ θα πάμε για συνέδριο φορολογικό, ανεξάρτητα εάν είμαστε ή δεν είμαστε στην Ευρωβουλή. Άρα τη ζούμε την Ευρωβουλή. Μας είπε λοιπόν η κυρία Μαριέτα Κουτσίκου ότι σε μια συνάντηση που είχαμε μαζί της πριν 15 μέρες
ότι ζητούσε από τον κύριο Σαμαρά 15 μήνες να τον δει, να τον ενημερώσει και να πάρει οδηγίες. Αυτά δεν ισχύουν. Εγώ εάν πάω στην Ευρωβουλή θα ενημερώνω τον πρόεδρό μου, τον Γιώργο τον Καραζαφέρη, και τον πρωθυπουργό και τον αξιωματικής αντιπολίτευσης, τον αρχηγό. Αυτός είναι ο ρόλος μας. Και όχι να πηγαίνουμε για να κάνουμε τα ψώνια μας. Ή όπως επίσης μου ανέφεραν ότι από τους 21 ευρωβουλευτές οι 10 ήταν στην Ολομέλεια της Ευρωβουλής. Οι άλλοι 11 ήταν ή ασθενείς ή είχαν επαγγελματικές οργανώσεις ή βαριότανε. Δεν είναι αυτό εκπροσώπουση. Μέχρι σήμερα ο ελληνικός λαός δεν έδινε σημασία για την Ευρωβουλή. Τώρα πρέπει, κατά τη γνώμη τη δική μου, και δεν ξέρω και πόσοι συμφωνούν, ότι να επιλέξουν μόνο πρόσωπα. Όχι τίποτα άλλο. Δεν εξυπηρετεί τον τόπο μας κάτι διαφορετικό. Δεν έχει αλλάξει αυτό, πιστεύετε, κύριε Ντουκάκη? Δηλαδή ο κόσμος δεν θα επιλέξει πλέον με βάση την κομματική καταγωγή του καθενός, αλλά με βάση το πρόγραμμα του καθενός. Έτσι, εγώ θα έλεγα ακόμα περισσότερο, τα πρόσωπα, να χτυπήσει πρόσωπα. Εδώ οι εφημερίδες, οι δύο, η Real και το θέμα της Κυριακής, είχαν 30 υποψήφιες γυναίκες και τις οποίες έλεγα για τα προσόντα τους και τους είχαν φωτογραφία με μπικίνι ή ήταν ξαπλωμένες. Καλά κάνανε με τα ρούχα του μπάνιου, σε πισίνα κτλ. Δεν είναι αυτός ο αυτοσκοπός. Δηλαδή δεν πρέπει να φτάσουμε να εκλεγούν και οι γυναίκες. Δεν είπε κανείς το αντίθετο. Αλλά πρέπει, αν θέλουμε κάτι να βελτιωθεί, θα πρέπει να προσέξουμε ποιο πρέπει να στείλουμε στην Ευρωβουλή. Ποιο πρόσωπο, αν θα δουλέψει ή δεν θα δουλέψει. Στο Ελληνικό Κοινοβούλιο που ήμουν εγώ το 2012, σας διαβεβαιώ ότι κόμματα, συγκυβερνούσε τότε το ΠΑΣΟΚ με τη Νέα Δημοκρατία, ότι ερχόταν βουλευτές να ψηφίσουν ένα νομοσχέδιο και τους έδινε χαρτάκι ο υπεύθυνος του κόμματος, θα ψηφίσουμε το άρθρο 1, το 2, το 3 θα το καταψηφίσουμε, το 4, δηλαδή ήταν μέσα στη Βουλή και δεν δίνανε, στην Ολομέλεια, και δεν δίνανε σημασία. Σου λέει δεν πάει, μιλάει αυτό κτλ. Θα πάρω τελικά από τον εκπρόσωπο του κόμματος ένα χαρτάκι, τι θα ψηφίσω και τι θα καταψηφίσω. Αυτά δεν είναι σοβαρά πράγματα και η Ελλάδα έχει ανάγκη σοβαρής παρουσίας. Ως προς το οικονομικό σκέλος, τη συσάχθεια την πιστεύω ακράδαντα κι εγώ, ότι πρέπει να σηκωθούμε ένα πρωί, να συμφωνήσουν όλα τα πολιτικά κόμματα και να σβηστούν τα πάντα. Γιατί πριν μερικές μέρες η κυβέρνηση εδώ διέγραψε 18 δις σε πετρελαιάδες, οι οποίοι ήταν φοροδιαφυγή καραμπινάτη λαθρεμπορίας. Δηλαδή παίρνανε το πετρέλαιο, ας πούμε το βαρέλι $3, και τα τιμολόγια φτάνανε Αφγανιστάν, Πακιστάν και άλλες χώρες και έφταναν εδώ με 13 ευρώ τελικά τα τιμολόγια. Το ίδιο κάνανε και επιχειρήσεις, τις οποίες τις γνωρίζω εγώ, διότι είναι το επάγγελμά μου. Είμαι από το 1964 στο επάγγελμα και έχω και τις πληροφορίες μου. Γιατί λοιπόν ο πετρελαιάς να γλιτώνει 18 δις και γιατί ο οποιοσδήποτε Έλληνας να μην γλιτώσει 1.000 ευρώ, 2.000, 3.000 και να ξεκινήσουμε με ένα καθαρό ταμπλό. Απάντηση τι ξέρετε, πολύ καλά κι εσείς. Ο πετρελαιάς θα δώσει και το κάτι της στους πολιτικούς που θα ψηφίσουν. Και αυτή είναι η πραγματικότητα και το γνωρίζετε. Και εσείς κύριε Πετρελαία. Άρα αυτή δεν είναι επιχείρημα. Δεν είναι δημοκρατία, αλλά αυτό γίνεται. Είναι επιχείρημα από όλα τα κόμματα να προτάξουν. Δεν βγαίνετε, κύριε Ντουκάκη, συγγνώμη να πείτε ότι χαρίστηκαν 18 δισεκατομμύρια ευρώ. Το έχω πει 500 φορές εγώ. Ανοίγουν στο στέργιο, στον κύριο Ντουκάκη. Όχι, γιατί θα φάω 500 μηνύσεις. Δεν είμαι βουλευτής. Και θα είμαι κάθε μέρα στα ποινικά δικαστήρια και θα με βλέπετε στη συνέχεια εκεί, κύριε Καλογύρου, και θα κοροϊδεύετε. Θα λες ο Ντουκάκης πάλι κατηγορούμενος. Εσείς που θέλετε να είστε στην πολιτική δεν τα λέτε. Εδώ είναι φανερό για ποιους ψήφισε η Βουλή. Οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ ας ζητήσουν. Με τον Όμιλο Βαρδινογιάννη για τα πετρέλαια και για όλα αυτά και με το ΣΔΟΕ, θα τα ξέρουμε. Και τα ξέρετε κι εσείς. Αλλά βλέπω ότι κι εσείς που θέλετε να είστε νέοι πολιτικοί, δεν μιλάτε. Κάνετε λάθος. Δεν είναι έτσι. Έχουμε οικογένεια και υπάρχουν νόμοι και φυλαγόμαστε. Δεν είναι τόσο εύκολα. Για τον εαυτό μου μιλάω. Δεν μπορώ εγώ να κατηγορώ
υποτίθεται, διότι αν λέμε γεγονότα, δεν κατηγορούμε. Αυτή η τροπολογία που είπατε συγκεκριμένα αφορούσε κάποια δεν έχει χρήματα, ονόματα μέσα. Λέει ότι οι περιπτώσεις αυτές οι οποίες ήρθαν τα τιμολόγια από offshore. Όλοι ξέρουμε. Αλλά άλλο το όλοι ξέρουμε. Και άλλο να έχουμε από την ίδια τη Βουλή τα ονόματα. Ότι σβήνουμε αυτό και αυτό το φόρο. Να σας πω και κάτι όμως ακόμη. Ότι λέμε ότι υπήρχε φοροδιαφυγή. Εγώ θα πάω στην άλλη άκρη. Γιατί να μην μπορεί ένας επιχειρηματίας να φέρνει τιμολόγια του εξωτερικού. Δηλαδή, καλά, δεν μπορεί να αγοράζει με $3 το βαρέλι και να το φτάνει στην Ελλάδα. Αν αγοράζει και με $1 το βαρέλι. Γιατί δεν είναι κακό αυτό. Δεν είναι σωστό αυτό. Δηλαδή, και δεν οι ξένοι που χρησιμοποιούν όλες τις offshore εταιρείες, είτε στο Ντουμπάι, είτε στο Χονγκ Κονγκ, είτε στις οποιοδήποτε νήσους, και τα αποδέχονται, είναι κακοί. Είναι και εμείς οι Έλληνες είμαστε έξυπνοι και τα δεχόμαστε. Υπάρχουν φορολογικοί νόμοι που επιβάλλουν κυρώσεις σε αυτή την περίπτωση. Νομίζω ότι και εμείς το τραβάμε πολύ και αναγκάζουμε τους επιχειρηματίες και ο Ντουκάκης και φοροτεχνικός να βρίσκουν άλλους τρόπους. Και εγώ θα πω ότι αυτό που έγινε, και το ξέρουμε όλοι πολύ καλά, τι έχει γίνει και με το ΣΔΟΕ και με τα απορίσματα που είχε βγάλει. Λοιπόν, αλλά δεν βγαίνει. Ούτε ο Καζάκης βγαίνει να μιλήσει παράδειγμα, ούτε ο Καρατζαφέρης λέω άλλο ένα παράδειγμα, ούτε ο. Δεν μας παρακολουθείτε. Δεν σας παρακολουθώ. Ονόματα δεν λέμε. Ονόματα δεν λέμε. Όχι. Οι πράξεις καταδικάζονται. Αλλά βέβαια χωρίς στοιχεία δεν μπορεί να βγει κανείς και να ονοματίσει τον κύριο Τάδε. Με ονόματα όμως έχουμε βγει επανειλημμένως και έχουμε καταγγείλει. Έχουμε ένα. Αλλά δεν αρκεί η καταγγελία. Εμείς ξέρουμε ότι το καθεστώς πρέπει να αλλάξει. Ναι. Το να πούμε τώρα περιπτωσιολογικό, ο κύριος Ντουκάκης. Και όλο ξεκίνησε από αυτό που λέτε εσείς άχθια. Και εγώ συμφωνώ. Να σβηστούν όλα τα χρέη όλων των Ελλήνων, να ξεκινήσουμε. Όλοι ξέρουμε ότι η Βουλή έγινε ένα πλυντήριο παρανομίας. Όλοι το γνωρίζουμε. Δεν υπάρχει κάποιος που να μην το ξέρει. Αυτοί λοιπόν που ψηφίζουν, ας ψηφίσουν σωστά για να μπορούμε να μιλάμε. Εάν είσαι στην Ευρωβουλή, μπορεί να αναφέρεις και ονόματα οτιδήποτε. Δεν μπορούμε εμείς εδώ. Κυρία Τσίμου, για να μας ενημερώσετε. Βέβαια, και οι συζητήσεις που γίνονται είναι πάντα καλές για να ακούει και να μαθαίνει ο κόσμος. Εγώ είπα και τη μία άποψη ότι δεν μπορείς τον επιχειρηματία να τον κυνηγάς. Και ο επιχειρηματίας θα προσπαθήσει να βρει άκρη. Λίγο, να το ολοκληρώσω και μέσα στη συνέχεια. Εδώ έχω ένα χρονοδιάγραμμα λήξης χρέους του κράτους μας. Εδώ λοιπόν έχουμε 163 δις το κεφάλαιο που οφείλουμε μέχρι το 2057 και τόκους 157 δις. Και ερχόμαστε το 2015 να καταβάλουμε τόκους και κεφάλαιο 16,1 δις. Πού υπάρχει πλεόνασμα, πού πρωτογενές πλεόνασμα, πού δευτερογενές. Μας κοροϊδεύουνε. Έχουμε τα επόμενα χρόνια με 14,4 δις αυτά που έχουμε υπογράψει. Πού θα τα βρούμε τα λεφτά? Δεν θα τα βρούμε. Καινούργια δανεικά. Πόσα πρέπει να πληρώσει το 2015? Ορίστε. Το 2015 πόσα πρέπει να πληρώσει? Το 2015 16,1 δις ευρώ. Νομίζω θα βγούμε για δανεισμό. Πάλι θα βγούμε. Κάθε μέρα θα είμαστε για δανεισμό. Χρέη πάνω στα χρέη. Τα χρέη επίσης, για να είμαστε λίγο πιο ενημερωτικοί για τον κόσμο, οφείλουμε στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό 134 δις. Γερμανία, Αγγλία, Γαλλία. Και μετά έχουμε οφειλές σε άλλα κράτη. Ισραήλ, Κίνα, Ιαπωνία, Αμερική. Ποιος θα τα βάλει μαζί τους? Ποιος μπορεί να τα βάλει και να τους πει, ξέρεις κάτι, εγώ δεν σας πληρώνω και κόφτε το λαιμό σας? Εκεί είναι που θα πούμε το δεσπότη Παναγιώτη. Χρειάζεται λοιπόν συζήτηση, η άποψή μου. Αυτά τα κράτη είναι εκδικητικά, δεν σε αφήνουν τόσο εύκολα. Μπορεί να πάρουμε παράταση, μπορεί να μειωθούν οι τόκοι που είναι, ξέρω εγώ, 158 δις. Μπορούμε να εξηγήσουμε, δηλαδή στο Ισραήλ που μας δάνεισε για να μας κρατάει, μπορούμε να τους πούμε ότι ξέρετε κάτι, παγώστε το, γιατί εμείς έχουμε 500 απεργίες το μήνα και από εμάς δουλεύουν 2 εργοστάσια δικά σας. Το ξέρετε ότι 2 εργοστάσια στο Ισραήλ συντηρούνται από εμάς. Και από ποια είναι αυτά? Από τα δηλητήρια, τα χημικά που ρίχνουν η αστυνομία και οι άλλοι στον κόσμο που κάνει απεργία. 2 εργοστάσια, αυτά τα χημικά τα προφητευόμαστε συνεχώς. Από εκεί δεν προλαβαίνει το Ισραήλ να μας καλύψει και πάμε και λίγο στη Γερμανία. Μπορούμε λοιπόν να κάνουμε την οποιαδήποτε συζήτηση πάνω σε οικονομικά δεδομένα, να έχουμε επενδύσεις, να έχουμε ανάπτυξη, μείωση της φορολογίας. Το 2014 έως 2019 αυτή η πενταετία είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση της οικονομικής συνεργασίας, της φορολογικής συνεργασίας. Η Αγγλία έχει φορολογία
στο εισόδημα, στο φυσικό πρόσωπο, η ανώτατη 26%, εμείς έχουμε 42% ανώτατη σε μικροποσά. Συν 4 που είναι αλληλεγγύη, 46%. Ποιος θα πάει στο εξωτερικό να συνεννοηθεί με αυτούς τους 751 ευρωβουλευτές να πάμε σε ένα... Το ΦΠΑ είναι σε εμάς 23% και πάνε ακόμα και τα τρόφιμα τώρα να το πάνε στο 21%. Όταν σε αυτούς είναι 0, είναι 5, είναι 7, το ανώτατο 13. Βοηθήματα. Εμάς για 5 παιδιά έχεις 0 αφορολόγητο, 0 απαλλαγή. Όταν ακόμα επί Σπαρτιατών έλεγαν ότι όποιος έκανε παιδί του έδινε 1 εκτάριο, 2-3 για να ζήσει το παιδί του. Στην Αγγλία, όπου σπουδάζουν οι κόρες μου και επισκέπτομαι τακτικά και συχνά, βρήκα φορολογικό νόμο που αν κάποιος δεν έχει αρκετά εισοδήματα και συντηρεί ένα γατί, ένα σκυλί, ένα πουλί και δεν ξέρω τι άλλο ζωντανό, του δίνουν 300, 400, 500 λίρες για να μην υποφέρει το ζώο. Και εμάς εδώ τον άνθρωπο τον έχουν πεταμένο. Μέχρι και ένα φάρμακο να πάρεις που σου κάνει άμεση ανάγκη, πρέπει πρώτα να σου βγάλουν την ψυχή. Μάλιστα. Να πω κάτι για το χρέος και ότι θα τα βάλουμε με τα θηρία και δεν μπορούμε, είμαστε φουκαράδες. Αυτή είναι η λογική του ραγιαδισμού. Συγγνώμη. Και εμείς δεν τη δεχόμαστε καθόλου. Γιατί πρώτα-πρώτα με τα PSI και με τους μηχανισμούς στήριξης κτλ. Όλο το χρέος, αυτό που μπορούσαμε να χρωστάμε σε ιδιώτες ομολογιούχους, μεγάλες ξένες τράπεζες του Ισραήλ, της Αμερικής κτλ. Όλο αυτό το χρέος άλλαξε χαρακτήρα και μεταφέρθηκε στον μηχανισμό στήριξης, στο Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης. Όχι σε κράτη, σε ένα θεσμό υπερεθνικό. Είναι τα 134 δις, κύριε συνάδελφε. 134, είναι του Υπουργείου Οικονομικών ο πίνακας, τον οποίο έχω στη καλά, εντάξει, εγώ σας λέω τι λέει το Υπουργείο Οικονομικών. Δεν θα τσακωθούμε. Όχι, μα δεν είναι και λίγα τα λεπτά. Δεν είναι και λίγα. Δεν θα τσακωθούμε σε αυτό. 134 δις. Εγώ δεν είμαι με τα νούμερα, εγώ πολιτικά τοποθετούμε. Έτσι, υπάρχει ένα τεράστιο μέρος του χρέους, το οποίο είναι στον μηχανισμό στήριξης. Πέρασε όλο στο μόνιμο μηχανισμό στήριξης. Αυτό. Ομόλογα σε ιδιώτες δεν υπάρχουν. Υπάρχουν πάρα πολύ λίγα. Και είναι αυτά που κυρίως αγοράστηκαν. Έχουμε αυτά που τα έχει η οικογένεια Παπανδρέου σε ιδιώτες πλέον. Είναι σε ιδιώτες λίγα και είναι αυτά που παίζονται στη δευτερογενή αγορά και γίνονται τα κερδοσκοπικά παιχνίδια. Οι ομολογιούχοι πραγματικοί που αγόρασαν για να επενδύσουν μέσω μακροπρόθεσμα και να έχουν μια απόδοση, αυτοί έχουν εξαφανιστεί. Χάσαν τα λεφτά τους με τα PSI. Δεν υπάρχουν τέτοιοι. Είναι σε μεγάλα funds του εξωτερικού, κερδοσκοπικά funds, και στο μηχανισμό στήριξης, στον Ευρωπαϊκό Μηχανισμό Στήριξης, το χρέος όλο. Αν θέλετε, στις 14 του Μάρτη, φέτος τώρα, το Ευρωκοινοβούλιο, επειδή μιλάμε για το Ευρωκοινοβούλιο, που δεν έχει βέβαια αποφασιστικό χαρακτήρα, είναι έτσι λίγο για το Θεαθήνε, πήρε μια απόφαση. Όπου η απόφαση του λέει το εξής. Όλες οι ρυθμίσεις των μνημονίων της Τρόικας και ό,τι επευλήσει στη χώρα είναι παράνομο. Γιατί παραβιάζει το πρωτογενές ευρωπαϊκό δίκαιο. Και ποιο είναι το πρωτογενές ευρωπαϊκό δίκαιο? Οι συνθήκες που συγκροτήθηκε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όταν το λένε οι ίδιοι, που υποτίθεται είναι και δανειστές μας, εμείς τι θα πούμε? Ότι ναι, θα πληρώσουμε το χρέος γιατί είναι νόμιμο? Όταν οι ίδιοι μας το λένε κατάμουτρα, ότι ξέρετε αυτά που σας κάνουμε είναι παρανομίες. Εάν ο ελληνικός λαός δεν σας δώσει τη δυνατότητα να τον εκπροσωπήσετε στην Ευρωβουλή, αυτό αυτόματα συνεπάγεται ότι και το κόμμα που ιδρύσατε, το ΕΠΑΜ, θα πάψει να υπάρχει, θα κατεβείτε και στις εθνικές εκλογές, οπότε αυτές γίνουν ναι? Όχι βέβαια, δεν σταματάμε και εξάλλου για μας οι εκλογές είναι δευτερεύον, είναι βήματα. Είναι, αν θέλετε, πεδία μάχης του αγώνα μας. Δεν πρόκειται μέσω των ευρωεκλογών να γίνει κάτι μέσω των εθνικών εκλογών. Απλά η προσπάθεια δική μας, απευθυνόμενη στη λογική του κόσμου και όχι στα συναισθήματά του, είναι να εκφραστεί καταρχήν και να αρχίσει, αντιλαμβανόμενος την πραγματικότητα, να συσπυρώνεται, να οργανώνεται για να φέρει την ανατροπή στη χώρα. Αυτός είναι ο στόχος μας.
ποια κόμματα θα μπορούσατε να συνεργαζόσασταν? Κοιτάξτε να δείτε, εμείς είμαστε δύναμη ενότητας, δεν είμαστε δύναμη διάσπασης. Για να πούμε και στην συζήτηση που κάναμε προηγουμένως. Εμείς γι' αυτό είμαστε μέτωπο. Παραμερίσαμε πολιτικές, ιδεολογικές διαφορές. Δεχόμαστε στο καταστατικό μας μέσα ακόμη και μέλη άλλων κομμάτων να έρθουν να ενταχθούν στο βαθμό που ασπάζονται τα 5 βασικά προτάγματά μας. Που είναι ανατροπή του καθεστώτος, τιμωρία των ενόχων, διαγραφή του χρέους, μονομερής διαγραφή του χρέους με βάση το διεθνές δίκαιο, από τη Συνθήκη της Βιέννης του 1969 μέχρι σήμερα, ό,τι προβλέπετε. Κατόπιν, έξοδος από την Ευρωπαϊκή Ένωση με πρώτο βήμα έξοδος από την Ευρωζώνη, εθνικοποίηση του τραπεζικού συστήματος, διότι αυτό το τραπεζικό σύστημα είναι σαράφικο, είναι γκανγκστερικό. Χρειαζόμαστε ένα άλλο τραπεζικό σύστημα πραγματικά εθνικό. Μα μόλις πληρώσαμε την Eurobank ακριβώς, 4 δισεκατομμύρια ευρώ. Πάλι να ξαναγοράσουμε ακριβά και να πουλήσουμε φτηνά. Λεπτομέρειες και ρυθμίσεις ενός γενικότερου θέματος, ενός γενικότερου προβλήματος. Ότι έχουμε ένα καθεστώς επί της ουσίας ολιγαρχικό και κατοχής, ξένης κατοχής. Δεν είναι μια πραγματική δημοκρατία. Και γι' αυτό ζούμε όλα αυτά που ζούμε. Γιατί αν είχε ο λαός τη δυνατότητα να εκφραστεί ελεύθερα και να συμβάλλει στη διαμόρφωση των... Γιατί αυτό εκφράζεται ο λαός ελεύθερα. Εκφράζεται, όχι. Δεν νομίζω ότι τον καταπιέζει κανένα. Ο καθένας ανάλογα με το πόσο το κόβει ψηφίζει. Πρώτον, χειραγωγείται από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έτσι. Δεύτερον, ότι και να εκφράζεται όσο εκφράζεται ελεύθερα δεν μπορεί να συμβάλλει στη διαμόρφωση των αποφάσεων. Του λένε, καλά παιδί μου, καλά τα λες, πάμε παρακάτω, εμείς ψηφίζουμε και χαρίζουμε τα 200 εκατομμύρια ευρώ στο Μέγαρο Μουσικής, έτσι, ή τα τόσα που λέγατε προηγουμένως στους πετρελαιάδες, ή τα άλλα στους μεγαλοεργολάβους. Γυρνώντας με τον κύριο Καζάκη από πάνω από τη Βόρεια, γιατί κάναμε tour από την Πάτρα, φτάσαμε πάνω στην Καστοριά και στην Κοζάνη, και γυρνώντας εχθές από τα διόδια, κάθε 15 χιλιόμετρα και μπάρα διοδίων. Και μάλιστα το φτάσανε για υπόσταση 10 χιλιόμετρων 3,95 εδώ τα διόδια. Για τον κύριο Μπόμπολα. Εμείς θα του πούμε. Εάν ποτέ φτάσουμε στο σημείο να πάρουμε τη διακυβέρνηση της χώρας, όχι εμείς, ο κόσμος, η κοινωνία ίδια να εκφραστεί. Πούμε, χορηγία. Φέρτε εδώ και με δικά σας μέσα τελειώστε τα έργα. Αλλιώς όλα δίμευση και τα κάνει το κράτος. Θα έχουν γίνει, κύριε Κατσάκη. Βλέπετε, κανείς πρικίζει το καλά. Συγγνώμη, κανείς ψηφίζει το... Κύριε Κομμάρη, κανείς πρικίζει καλά το γαμπρό του, ναι κύριε Τσέλη. Είναι γεγονός ότι τον ελληνικό λαό τον περιμένει με μεγάλη ταλαιπωρία, την οποία τη γνωρίζει, αλλά δεν θέλει να τη δει κατάματα. Δεν θέλει να το πιστεύει. Ναι, μπράβο. Έχει ψηφιστεί με το νόμο 3863 από Πασόκ και Νέα Δημοκρατία ότι η βασική σύνταξη από 1η Πρώτου 2015 είναι 360 ευρώ η βασική. Θα έχει και ένα επίδομα γάμο 80 ευρώ και κάνα 2 παιδιά και κάνα μεταπτυχιακό. Δηλαδή πηγαίνει στα 520 με 580. Δεν μπορεί να το καταλάβει ότι αυτή η κυβέρνηση δεν μπορεί να του κάνει τίποτα, διότι δεν έχει ούτε επενδύσεις, ούτε μείωση φόρων, ούτε πατριώτες που να του φέρουν εδώ τις καταθέσεις και να μπορεί να αναπτυχθεί η χώρα. Όταν λέμε βασική σύνταξη, μιλάμε ότι η σύνταξη των αγροτών, ας πούμε, θα ανέβει. Όχι. Όχι. Τον αγροτό παραμένει. Ίκα και ο ΑΕΛ και ΤΕΒΕ δηλαδή. Θα κατέβουν δηλαδή κι άλλο. Τώρα θα μου πεις, μα εγώ κύριε Ντουκάκη πήρα τη σύνταξη. Το ίδιο σε περιμένει και εσένα. Διότι όταν η σύνταξη που θα δοθεί από 1η Πρώτου 15 θα είναι 520 έως 580 και εσύ παίρνεις 1.300, θα σου πάει στα 1.000 ευρώ και αργότερα το ίδιο. Τι λέει ακριβώς. Ακριβώς, η βασική σύνταξη. Σε ποιους αφορά. Οι ασφαλισμένοι των οργανισμών κύριας ασφάλισης πλην ΟΓΑ, καθώς και οι τακτικοί υπάλληλοι και λειτουργοί του δημοσίου, στρατιωτικοί, οι τακτικοί υπάλληλοι νομικοί. Όλοι. Όλοι εκτός του ΟΓΑ είναι. Εκτός του ΟΓΑ. Ναι. Γιατί βέβαια επίσης, το ΟΓΑ, οπότε... το Υπουργείο Οικονομικών έχει βγάλει μια ανακοίνωση, την οποία την έχω εδώ, και λέει ότι είναι επιτυχία του Υπουργείου Οικονομικών που κάνει 2.000 κατασχέσεις την ημέρα. 2.000 κατασχέσεις είναι
είτε σε ακίνητα είτε σε καταθέσεις που υπάρχουν από κάποια φτωχαδάκια, 1.000 ευρώ, 2.500. Και είτε και τα δύο. Και ισχύρας τρίτων. Και ισχύρας τρίτων είναι η συνέχεια. Και ή και τα δύο. Και δηλαδή στους 25 μέρες επί 2 είναι 50.000. Στους 12 μήνες είναι 600.000. Δεν το καταλαβαίνει ότι αύριο θα έρθει και η σειρά αυτού. Και το τρίτο και το χειρότερο που υπάρχει είναι κατασχέσεις ισχύρας τρίτων. Δηλαδή, έχω μία επιχείρηση εγώ, και ποια επιχείρηση? Έχω ένα φορτηγάκι και έχω πάει στην ΕΙΔΑΠ και της λέω ότι θέλω 2.000 εγώ το μήνα, συν το ΦΠΑ μου που θα σου κόβω την απόδειξη, να σου μεταφέρω τα υλικά, να σου μεταφέρω τα καλώδια, τους εργαζόμενους και όλα αυτά. Και πηγαίνει και κάνει κατάσχεση το κράτος ισχύρας τρίτων. Και τι κάνει? Σου παίρνει τα 2.600, δεν σου αφήνει, δεν σου παίρνει 500 ευρώ, σου τα παίρνει όλα. Αυτή είναι η εντολή. Και όταν εσύ πας να πληρώσεις το ΦΠΑ δεν έχεις μία, αφού δεν πήρες από τον εργοδότη σου. Και έχεις ποινικό αδίκημα. Πας να βάλεις το βεζινά και σου λέει βεζινάς, καλά ρε χριστιανέ μου, εγώ σου δώσα πετρέλαια και λάδια πριν 15 μέρες, πέρασε ο μήνας, πλήρωσέ με και εμένα, γιατί εγώ τα πληρώνω, είναι μετρητής. Και καταστρέφεσαι, δηλαδή μοιάζει με έναν άνθρωπο που του κλείνει ο ένας την πίτη και ο άλλος στο στόμα. Τι θα κάνει? Θα σκάσει, θα πλαντάξει. Και πηγαίνει και ψηφίζει πάλι τους ίδιους. Τότε τι να τους πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους? Ελπίζουμε ότι δεν θα ψηφίσει αυτή τη φορά τους ίδιους. Ελπίζουμε και πιστεύουμε. Ετέθη το ερώτημα εδώ από τους εξαίρετους δημοσιογράφους και είμαστε αναγκασμένοι να απαντήσουμε. Δηλαδή πρέπει ο ελληνικός λαός κάποια στιγμή επίσης, να σοβαρεί. Που έχουν καταχρεωθεί, έτσι και αυτά πρέπει. Ναι, εκεί άλλα τους έφαγε το επίσημο κράτος με διάφορα κολπάκια. Τώρα μιλήσαμε και λίγο για τους ομολογιούχους. Εγώ τους έζησα στη Βουλή το 2012, εγώ τους ζήτησα να καταθέσουμε τροπολογία στον νόμο μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Τότε το ΣΥΡΙΖΑ είχε 18-20 βουλευτές, όσες είχαμε κι εμείς, γιατί από μόνοι μας δεν φτάναμε. Και μου έφεραν ένα χαρτί ο πρόεδρος τους, ο οποίος είναι δάσκαλος και ο γραμματέας οικονομολόγος, και μου λένε υπέγραψε η Νέα Δημοκρατία μόλις έρθει η κυβέρνηση ότι θα μας δώσει τα λεφτά, τα μισά μετρητά και άλλα σε ανανέωση ομόλογων. Τους λέω, τους πιστεύετε? Εμείς εδώ τώρα σας βοηθούμε να καταθέσουμε τον νόμο, έστω και να μην ψηφιστεί, θα τον βρείτε έτοιμο οι επόμενοι να πάρετε αυτές. Και είναι άδικο για τους μικροομολογιούχους, παρόλο που δεν το αντιλαμβάνονται, αυτοί ψάχνουν να χωθούν σε κόμματα. Έτσι έχουν την εντύπωση, διότι η μισή από αυτούς είναι άκυρες οι απολύσεις. Δηλαδή είχαμε και άλλο τρόπο να πιέσουμε το ΠΑΣΟΚ τότε που ήταν κυβέρνηση και τη Νέα Δημοκρατία να πάρουν τα λεφτά τους, διότι απολυθήκανε από την Ολυμπιακή με ομόλογα, οπότε είναι άκυρη η απόλυση. Αν δεν εξοβληθεί ο εργαζόμενος, ακυρώνεται η απόλυση. Τους τα εξήγησα, μάλιασε η γλώσσα μου, τους είδα 5 φορές στη Βουλή και τελικά μου φέρανε ένα χαρτί το οποίο απεδείχθη ότι ήταν βρωμόχαρτο, ήταν άνευ αξίας, διότι δεν το τήρησε. Και μάλιστα από σημερινό υπουργό το είχε υπογράψει. Απλώς δεν το έφερα για να σας το δείξω, για μην, επειδή δεν υπάρχει από τη Νέα Δημοκρατία. Το καταλάβατε? Δεν φταίει λοιπόν μόνο ο ελληνικός λαός. Φταίνε και οι ίδιοι οι οποίοι τα παθαίνουν. Είχα δε περίπτωση φανταστική που πούλησε εργαζόμενο στη Γερμανία το αυτοκίνητό του και ένα τροχόσπιτο και ήρθε και πήρε ομόλογα στην Ελλάδα γιατί βγήκε στη σύνταξη. Και λέει, αφού δεν μου χρειάζονται στη Γερμανία, ήταν από ένα χωριουδάκι. Και του φάγανε το τροχόσπιτο και το αυτοκίνητο που είχε. Τέτοια είναι η κυβέρνηση αυτή. Δεν θέλω να τη χαρακτηρίσω αν είναι από το Θεό ή αν είναι από κάποιον άλλον. Και οι Έλληνες που πάνε και ψηφίζουν πραγματικά τρελαίνουμε. Μας ακούνε τώρα στη Λάρισα, μας ακούνε στη Φαλάνη, είναι εκεί μαζεμένοι στο καφενείο ο Μαδραβέλης, ο Νίκος και οι άλλοι, οι οποίοι είναι φανατικοί. Ρε παιδιά, ποιος σας φταίει αν παθαίνετε κάτι? Σας φταίει, ξέρω εγώ, ο Καζάκης, σας φταίει ο Καρατζαφέρη, σας φταίει κάποιος άλλος? Δεν σοβαρεύεστε λίγο. Κύριε Τουκάκη, αναφερθήκατε πριν σε επενδύσεις. Ναι. Γνωρίζουμε ότι οι επενδύσεις είναι ένα σημαντικό τομέα. Το Α και το Ω. Άμα εισρέψει έτσι, θα εισρέψει σημαντικό χρήμα έτσι στο δημόσιο κορβανά. Απ' την άλλη, όμως, βλέπω ότι έχει δερμοποιηθεί κατά κάποιο τρόπο ο τομέας επένδυσης, καθώς κάθε λίγο και λιγάκι βλέπουμε έρχονται Άραβες, έρχονται ξένοι. Αλλά βλέπουμε ότι από τα υπόλοιπα κόμματα έχουμε μόνο σφοδρή αντιπαράθεση
και μονίμως είναι αρνητική στο θέμα επενδύσεων. Σας ενημερώνω με ποιον τρόπο λοιπόν τελικά θα μπορέσουμε να καταφέρουμε? Κυρία Τσίμου, σας ενημερώνω ότι αυτοί που έρχονται για επενδυτές... Ποιες είναι οι ιδανικές επενδύσεις τότε για εσάς? Σας ενημερώνω ότι αυτοί που έρχονται για επενδυτές έρχονται και συναντιόνται με την Πανελλήνια Ένωση Φοροτεχνών Επιστημόνων και όταν τους εξηγούμε ότι εδώ στην Ελλάδα για μία καρφίτσα μπορεί να σε πάνε στη φυλακή χωρίς καθόλου να απολογηθείς. Πού ξανακούσατε? Είμαστε στην Ευρώπη, στην Ενωμένη Ευρώπη, στη χώρα της δημοκρατίας και επειδή οφείλεις μια τροχαία παράβαση, σε πιάνει ο τροχονόμος την Παρασκευή το απόγευμα κοντά στα διόδια προς την Εύβοια και ενώ πηγαίνεις για να πας στο γάμο του ανιψιού σου, σε βάζει στο περιπολικό, σε πηγαίνει στη Γαδά, σε φωτογραφίζει, σου βγάζει ζώνες, δεν ξέρω και τι άλλο και σε έχει Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή και αν υπάρχουν απεργία και στα δικαστικό σώμα τη Δευτέρα η γραμματής ή τίποτε, σε κρατάει. Πού ξανακούστηκε? Και να μην υπάρχει ένας υπάλληλος, να πει ρε παιδιά, χρωστώ την κλίση. Μου ήρθε, δεν μου ήρθε, το ξέχασα. Ο άνθρωπος είμαι, πόσο είναι, 40 ευρώ και 20-60. Πάρτε τα λεφτά και σοβαρευτείτε λιγάκι. Όχι, εκεί Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, να ταλαιπωρηθείς για να ευχαριστηθεί το επίσημο κράτος. Το σοβαρό. Και εσείς κύριε Ντοκάκη, όταν ήσασταν στη Βουλή, δεν ξέρω κατά πόσο παλέψατε και να αλλάξουν αυτά τα παράξενα και παράλογα που πραγματικά υπάρχουν στο... Εγώ δούλεψα, όπως δούλεψε ο Καρατζαφέρης ο Γιώργος στην Ευρωβουλή και έκανε 765 περωτήσεις, εγώ ήμουνα πρώτος στο διάστημα που ήμουνα στη Βουλή και συνεργάστηκα με όλα τα οικονομικά επιτελεία, δηλαδή ο Μακρυπίδης, ο Ανδρέας ήταν στο Πασόκ, είχαμε κάθε μέρα συνεργασία, το ίδιο και ο σημερινός Υπουργός Εργασίας της Νέας Δημοκρατίας, είναι εφοριακός κι αυτός, είχαμε συνεργασία κάθε μέρα και επίσης είχαν έρθει από όλα τα κόμματα, θα σας τα πω μετά off the record, και ό,τι θέματα είχαν, εγώ προσπάθησα να βοηθήσω. Ό,τι θέμα. Και από Πασόκ και από Νέα Δημοκρατία, ακόμα και από την αστυνομία του φρουραρχείου μέσα της Κύριε Ντοκάκη και κύριε Κουμαρέλα, θα πρέπει να πάμε σε αυτό το σημείο σε ένα μικρό διάλειμμα και θα επανέλθουμε κυρίες και κύριοι σε λίγα λεπτά εδώ πέρα για να ακούσουμε τους δύο υποψήφιους ευρωβουλευτών του ΛΑΟΣ και του ΕΠΑΜ να μας μιλάνε για τις ευρωεκλογές που έρχονται και βέβαια μαζί με την κυρία Τσίμου να δούμε και τα υπόλοιπα γεγονότα της ημέρας. Κυρίες και κύριοι, επανήλθαμε στο δεύτερο μέρος της απόψινής μας εκπομπής, σχολιάζοντας την επικαιρότητα, όπως κάθε βράδυ μαζί καταρχήν με την κυρία Τσίμου και απόψε να πούμε ότι έχουμε στο στούντιο προσκεκλημένους δύο υποψήφιους ευρωβουλευτές, τον κύριο Όθωνα Κουμαρέλα, υποψήφιο ευρωβουλευτή του ΕΠΑΜ, του κυρίου Καζάκη το κόμμα, και τον κύριο Μανώσο Ντοκάκη, υποψήφιο ευρωβουλευτή φοροτεχνικό με το κόμμα του κυρίου Καρατζαφέρη, το ΛΑΟΣ. Κύριο Ντοκάκη, να ξεκινήσω από εσάς ότι λίγο πολύ τα αποδέχονται όλα τα πολιτικά κόμματα, όλος ο πολιτικός κόσμος. Αποδοχή δεν θα έλεγα, τα ακούει. Συμφωνούν. Τα ακούει. Δεν νομίζω ότι κανείς δεν θέλει να αλλάξουν τα πράγματα. Τώρα, μόνιμο γενικό γραμματέα πενταετίας, τι θα αλλάξει δηλαδή. Να είναι υφυπουργός οικονομικών, το καταλαβαίνω, αλλά θα πάρεις ένα συγγενή σου, ένα αποτυχόντα βουλευτή να το κάνεις. Μπας περιπτώσει, ορισμένα από αυτά σε ορισμένα μπορεί, σωστή έκφραση, μπορεί να υπάρχει νεωτερισμός, αλλά αυτά πρέπει να γίνουν με πολλή δουλειά, με σύνεση και με πλειοψηφίες, οι οποίες αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα. Κύριε Ντοκάκη, για πείτε μας λίγο, εσείς τώρα ως φοροτεχνικός, τι γίνεται με το κοινωνικό μέρισμα? Αναφέρει και ο Πρωθυπουργός, ξεκινάνε από σήμερα, από αύριο, εκατοντάδες χιλιάδες και παίρνουν κάτι της. Έτσι τελικά είναι. πώς το κρίνετε? Κοιτάξτε, ο νόμος που ψηφίστηκε για το κοινωνικό μέρισμα ήταν καθολικός. Λέει ότι επειδή έχουμε πρωτογενές περίσσευμα και το οποίο η κυβέρνηση το είπε ότι είναι 3,5 δις, η Τρόικα είπε 1,5, κόφτε τα δύο, ρίχτε τα στον κάλαθο των αχρήστων. Τελικά με τον νόμο που ψήφισε προοριζόταν για 1 εκατομμύριο που έχουν χαμηλό εισόδημα από 300 ευρώ μέχρι 700-750. Τελικά καταλήξαμε στην τελευταία μέρα σχεδόν να είναι γύρω στις 230.000 αυτοί που θα πάρουν το κοινωνικό μέρισμα
με μια επιφύλαξη ότι περίπου οι 40-50 χιλιάδες θα το πάρουν μεν, αλλά θα το ξαναγυρίσουν πάλι μεθαύριο, διότι λέει έχουν υπόνοιες ότι έχουν αεροπλάνα, ότι έχουν πισίνες, γιατί αυτό λέει η εξαίρεση. Και επίσης αναφέρει στο άρθρο 2 η εγκύκλειος που λέει άλλα αντί άλλων, άλλα λέει ο νόμος, άλλα η εγκύκλειος. Και στην Ελλάδα εφαρμόζεται αυτό που λέει η εγκύκλειος. Λέει λοιπόν η εγκύκλειος ότι τα φυσικά πρόσωπα τα οποία δηλώνουν στη φορολογική τους δήλωση ότι φιλοξενούνται, αυτοί δεν παίρνουν το βοήθημα. Έχω την κόρη μου εγώ 22 χρονών, η οποία ψευτοεργάζεται και την φιλοξενώ στο σπίτι μου. Δηλαδή τι έπρεπε, να τη βάλω να κοιμάται σε μια κούτα χάρτινη, έπρεπε να τη στείλω κάτω από ένα γεφύρι. Λέει αυτοί που φιλοξενούνται δεν θα πάρουν τα 300, 400, 500 ευρώ, διότι λέει είναι φοροφυγάδες. Αυτά είπε ο Υπουργός μας. Υπάρχουν δηλαδή, και περιπτώσεις όμως που φιλοξενούνται αρκετά άτομα μέσα από τις συγκεκριμένες δηλώσεις όπως γιατί? Απεδείχθηκε. Γιατί αυτό πρέπει να αποδειχθεί ότι υπάρχει φοροδιαφυγή. Το Σύνταγμα και ο νόμος λέει ότι ανάλογα με τη φοροδοτική ικανότητα του καθενός μας. Εάν εγώ έχω εισοδήματα, η κόρη μου δεν έχει, γιατί τη φιλοξενώ, έπεται ότι τα δικά μου τα εισοδήματα είναι δικά της. Πού το λέει? Το Σύνταγμα λέει ότι ο καθένας και ανάλογα τι έχει οικονομική δυνατότητα. Αυτά είναι παραλογισμοί. Δεν μπορεί να γίνουν. Εμείς στην Πανελλήνια Ένωση Φοροτεχνικών έχουμε πει ότι αν δεν τροποποιηθεί αυτή η διάταξη, όχι τα 6.000 ευρώ να γίνουν 6.300, θα κάνουμε ομαδικές προσφυγές για 800.000 Έλληνες χωρίς καμιά αμοιβή. Χωρίς καμιά αμοιβή. Έχουμε και το Σύνταγμα και το νόμο. Η εγκύκλειος λέει άλλα αντί άλλων. Με γεια τους, με χαρά τους. Και θα έχουμε τους δικαστές μας να δούμε αν είναι δικαστές ουσίας ή δικαστές με εξουσιοδότηση. Να πω κάτι. Συζητάμε τώρα τι, τα προεκλογικά χαρίσματα της κυβέρνησης. Δεν ξέρουμε τι σημαίνει αυτό το επίδομα. Εξαγορά ψήφων καθαρά. Όπως έδινε ο Καραμανλής τότε με τις φωτιές στην Ηλία, τα τριχίλιαρα και σπεύσαν από όλη την Ελλάδα να πάρουν το τριχίλιαρο. Κάτι ανάλογο και τώρα. Και να σκεφτεί ο καθένας μας τι θα ζητήσουν μετά σε ανταπόδοση, αν συνεχίσει αυτή η κατάσταση. Δηλαδή, δεν νομίζω, δεν υπάρχει κόσμος που πραγματικά έχει ανάγκη. Υπάρχει κόσμος που έχει ανάγκη και δεν έχει ανάγκη τα 500. Έχει ανάγκη πολύ περισσότερα. Γι' αυτό είναι η κοροϊδία. Και μάλιστα όταν το δίνουν προεκλογικά, 3 εβδομάδες πριν τις εκλογές, 2 εβδομάδες, άπαξ. Και ταυτόχρονα κόβουν συντάξεις, σας τα διαβάσαμε πριν. Πού θα πάνε οι συντάξεις? Είναι δύσκολα τα πράγματα. Λοιπόν, δύσκολα είναι, αλλά πρέπει. Εμείς τα κάναμε δύσκολα. Αλλά και ο άλλος που θα πάρει το 500 και το 1000 όχι, καλά θα κάνει και θα το πάρει. Εφόσον το δίνουν, καλά θα κάνει να το πάρει. Και θα πρέπει να το πάρει το 500 και να πάει να τους μαυρίσει μετά. Αυτό εξαρτάται στο βαθμό νοημοσύνης του καθενός και μπορεί να αποφασίσει. Εγώ θέλω να κάνω μία ακόμα ερώτηση στον κύριο Ντουκάκη όσον αφορά τις φορολογικές δηλώσεις, κύριε Ντουκάκη, οι οποίες υποβάλλονται τώρα, έχουν ξεκινήσει, αν δεν κάνω λάθος, από τους πολίτες. Ναι, έχουν ξεκινήσει με αργούς ρυθμούς όμως. Τι γίνεται, αλλάζει φέτος το καθεστώς, θα πληρώσουν φόρο? Οι φορολογούμενοι που κάνουν τη φορολογική τους δήλωση, αυτομάτως τους πιάνει ζάλι. Και αυτό είναι πολύ απλό. Δεν το λέω εγώ, το λέει ο κόσμος, διότι καταργήθηκε το αφορολόγητο. Δηλαδή, πρώτα είχαμε 5.000 ευρώ αφορολόγητο, είχαμε 12.000 είχαμε. Ναι, 12 είχαμε, μιλάμε για πέρυσι. Ήτανε 5.000. Αυτομάτως. Και στη συνέχεια, ορισμένες περιπτώσεις είναι εξόφθαλμα επικίνδυνες για τον Έλληνα φορολογούμενο. Δηλαδή, εάν, όπως έχω περίπτωση ενός νέου, ο οποίος παρακολούθησε ένα πρόγραμμα κατάρτισης και πήρε 300 ευρώ, φορολογήθηκε με τα 3.000 που λέει το Υπουργείο Οικονομικών ότι είναι το ελάχιστο εισόδημα που πρέπει να δηλώνει ο φορολογούμενος. Και ενώ πήρε 300, με το 26% τα 3 είναι 1.500 ευρώ. Πλήρωσε 1.500. Έχω εδώ ένα καθαριστικό μιας κυρίας, το έχω μαζί μου, δεν ξέρω αν θα μπορεί να το δείξει. Εδώ λοιπόν η κυρία αυτή πήρε 2.500 ευρώ από διατροφή του συζύγου. Όταν
η σύζυγος παίρνει διατροφή, είναι φορολογητέο το ποσό. Όταν τα παιδιά, γιατί μας ακούει κόσμος να μην νομίζει ότι λέμε πράγματα, όταν τα παιδιά παίρνουν διατροφή είναι αφορολόγητο. Εδώ λοιπόν πήρε 2.500 ευρώ η κυρία. Είναι το εκαθαριστικό της εφορίας. Και έρχεται και τη φορολογεί με 3.000 που είναι της κυρίας το κατελάχιστο ποσό που πρέπει να δηλώσει, και είχε και ένα αυτοκινητάκι 15 ετών, άλλα 6.600 και πήγε 9-10.600 το φορολογητέο ποσό. Και ενώ πήρε 2.500, ο φόρος για να πληρώσει στην εφορία είναι 4.271,80. Χωρίς να έχει εισόδημα. Όχι, έχει τα 2.500. 2.500 πληρώνει 4. Ναι, πληρώνει φόρο 4. Τώρα, προσπάθησε το Υπουργείο να το διορθώσει, αλλά ακόμα τα κομπιούτερ του Υπουργείου δεν λειτουργούν. Γιατί κάναμε παρέμβαση εμείς και πολιτικά κόμματα και άλλες ενώσεις και η ΠΟΦΕ και η ΠΕΦΕ και η ΕΒΑ, και τελικά λέει το διορθώνω, αλλά δεν το πέρασε. Έχει ψηφιστεί με το 3ο μνημόνιο, δηλαδή εδώ φορολογικά εγώ θα μπορώ να σας μιλάω κανένα μήνα, τουλάχιστον περιπτώσεις. Έχει ψηφιστεί λοιπόν με το μνημόνιο το 3ο πριν μερικές μέρες, το νόμο 4254, 7 Απριλίου του 2014, και λέει στη σελίδα 1464 λογιστικά ποινικά αδικήματα. Αυτά δεν υπήρχαν μέσα σήμερα τα λογιστικά. Και τι λέει? Ότι έχει τουλάχιστον 3 χρόνια φυλακή όποιος χρησιμοποιεί τιμολόγιο ή δελτίο λιανικής που είναι αναλυθές. Δηλαδή, εάν πάμε εμείς οι 4, 2 η ώρα τελειώσαμε από μια εκδήλωση το βράδυ και πάμε και παραγγείλουμε 4 σούπες και έρθει η απόδειξη από τον Ιορδάνη που λέει 4 σούπες επί 5 ευρώ 20, αυτός διαπράττει το αδίκημα το συγκεκριμένο 4 επί 3 χρόνια μέχρι 12 χρόνια φυλακή. Διότι λέει ο νόμος εδώ ότι θα έπρεπε η σούπα να λέει ότι είναι χορτόσουπα. Λόγω εμφάνισης λέω χορτόσουπα. Εμένα ότι ήταν βατραχόσουπα. Η δική σας πατσάς. Δεν ξέρω τώρα, κοτόσουπα. Επειδή δεν τα γράφει αυτά, έχει μέχρι 3. Μα είναι δυνατόν να λέμε ότι θα φέρουμε επενδυτή στην Ελλάδα ή ότι θα έχουμε σοβαρές εξελίξεις υπέρ της οικονομίας? Αυτά είναι αδιανόητα, δηλαδή είναι σούπερ επικίνδυνα και αυτά βγαίνουν στην επιφάνεια κάθε λίγο και λίγο. Όπως πριν 5 μήνες βάλανε πρόστιμο 2.500 για μια τυπική παράβαση επειδή καθυστέρησες μία μέρα να πληρώσει το ΦΠΑ και το οποίο το πήγανε μετά τα 2.500 και λέει να, σας τακτοποιήσαμε. Μα 500 ευρώ επειδή καθυστέρησα μία μέρα διότι ήμουνα στο νοσοκομείο ή δεν είχα τα λεφτά για να έρθω να πληρώσω. Μπορεί να θεωρηθούν αυτά ότι βοηθούν το μικρό μας. Αυτά δεν είναι υπερβολικά τα πρόστιμα, κύριε Τουκάκη? Αυτά δεν υπάρχουν σε άλλη χώρα. Δεν υπάρχουν πουθενά. Εμάς αυτά τα πρόστιμα προέρχονται από τουρκοκρατίας. Αυτά τα βάζουμε μόνοι μας εμείς, δηλαδή χωρίς η Τρόικα να... Σε άλλη χώρα δεν υπάρχει. Όχι εμείς, αυτοί τα βάζουν. Δεν υπάρχει σε άλλη χώρα. Όχι, δεν είναι δική μας. Όχι, με συγχωρείτε. Σε άλλη χώρα δεν υπάρχει. Είναι άλλη ποιότητα. Μόνο στην Ελλάδα. Και το αποτέλεσμα είναι ότι έβαλε το Υπουργείο Οικονομικών από 1η Πρώτου 14 έως 30 Τρίτου 4,5 δις πρόστιμα, βιομηχανία προστίμων, και τελικά εισέπραξε 330 εκατομμύρια, δηλαδή ποσοστό 0,005. Εδώ θα συγχαρώ τον Καζάκη να πει εισάγδια. Δεν πληρώνει κανένας. Αφού το ποσό που εισπράττει νόμιμα είναι 0,000. Πόσα είναι τα πρόστιμα 4,5 δις και εισπράχτηκαν? 300.000. 330.000. Να μην αδικούμε το Υπουργείο. Ναι. Όχι εκατομμύρια. Χιλιάδες. Ναι. Χιλιάδες. Εκατομμύρια είπα. Συγγνώμη. Δηλαδή στα 4,5 δις εισπράχτηκαν 330.000 ευρώ. Τα λεξιπρόθεσμα έχουν φτάσει 65 δισεκατομμύρια. Και ανεβαίνουν κάθε μέρα. Και ανεβαίνουν. Δεν τα σταματάει κανένα. Πότε θα πούμε σε ρυθμό ανάπτυξης, δηλαδή, με όλα Δεν αυτά υπάρχει. Καλά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ξεχάστε τα αυτά. Τώρα, κυρία Τσίμου, μην μας στεναχωρείτε, βραγιάτη. Αναρωτιόμαστε, Ποιος θα έρθει για ανάπτυξη στην Ελλάδα? Ποιος θα έρθει για ανάπτυξη? Αλλά πρέπει
έρχεται κανένα ανάπτυξη στην πραγματικότητα. Η πραγματικότητα είναι πάρα πολύ. Δηλαδή, βλέπετε δυσίωνο το 2014. Έχουμε 50... Έχουμε μπει σε μια δίνη αποπληθωρισμού. Θα τα ξέρει ο κύριος Δουκάκης αυτά. Σε μια δίνη αποπληθωρισμού που οδηγεί σε καταστροφή. Και το χειρότερο ακόμα, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, θα οδηγηθούμε και σε εθνικές περιπέτειες, έτσι. Έχουμε 50.000 επιχειρήσεις που φύγανε από την Ελλάδα και πήγανε στα σύνορα μεταξύ Ελλάδος και Βουλγαρίας. Και τι να κάνουν, και δεν πήγε και απασχολούν 800.000 κόσμο. Και δεν πήγε ένας από το Υπουργείο Οικονομικών να πάει να τους βρει, να βρει έστω τα επιτελεία. Να τους πει, ρε παιδιά, γιατί φύγατε από την Ελλάδα, τι σας έχουμε κάνει κακό. Και θα του πούνε ότι οι τράπεζες μας αγνοούν. Η φορολογία είναι επαχθής. Ότι κάθε μέρα τρέχουμε για προσφυγές στα δικαστήρια. Φτάσαμε 1 εκατομμύριο φορολογούμενοι να είναι υπόδικοι στα ποινικά δικαστήρια και στα φορολογικά δικαστήρια. Δηλαδή όλη η οικονομία μας πηγαίνει από το κακό στο χειρότερο. Όταν η αντίστοιχη χώρα σε πληθυσμό και επιχειρήσεις είναι το Βέλγιο και έχει λιγότερες από 100 προσφυγές. Αυτοί που είναι χρεωμένοι στην εφορία είναι οφειλέτες μέχρι 6 Πέμπτου 14, γιατί είχαμε είναι σχέδιο, κύριε Δουκάκη. Είναι 2 εκατομμύρια, συμφωνώ, 2.049.819 οφειλέτες. Και λέμε, όσους και να κλείσουν φυλακή, όσους και να κλείσουν, θα πρέπει όλη η Κρήτη να γίνει, όλη η Λάρισα, όλη η Κατερίνη να γίνει με σηματοπλέγματα ένας μεγάλος τόπος για να κλείσουμε τους φορολογούμενους. Αδιανόητο. Οι δεσμεύσεις της χώρας απέναντι στους δανειστές είναι ξεκάθαρες. Και έχει αποτυπωθεί και σε άρθρα και παντού. Λοιπόν, βάζουν χέρι στην ιδιωτική περιουσία των Ελλήνων. Δεν τους αρκεί μόνο η δημόσια περιουσία που ξεπουλιέται την παρά. Βάζουν χέρι στην ιδιωτική περιουσία. Και ποια είναι τα εργαλεία? Είναι οι τράπεζες από την μια πλευρά με τα κόκκινα δάνεια. Και επειδή ανακαλύφθηκε στην πορεία ότι δεν είναι όλοι χρεωμένοι στις τράπεζες, μπήκε η εφορία. Στο τέλος, το σπίτι σας, το σπίτι μου, που δεν το χρωστάω εγώ προσωπικά, δεν το χρωστάω, αλλά θα το χρωστάω σε 2 χρόνια. Γιατί δεν έχω να πληρώσω τα χαράτσια και όλη αυτή την υπερφορολόγηση. Άρα θα έρθει και βλέπετε τι ρυθμίσεις, και πολύ πρόσφατα. Δεν είναι ότι μπορεί να σου πάρει όλο το ακίνητο. Ξέρω εγώ, αν δεν έχεις να πληρώσεις το φόρο. Βάζουν χέρι στην ιδιωτική περιουσία. Δεν ξέρω αν είναι αληθινό, αλλά μας ήρθε μια πληροφορία ότι κάποια Ελληνίδα που εργαζόταν για πάρα πολλά χρόνια στη Γερμανία ήρθε η στιγμή να πάρει τη σύνταξή της. Και της ήρθε ένα χαρτί και του λέει: θα πάρετε, ξέρω εγώ, 1.500 ευρώ. Θέλετε ή θέλετε να πάρετε τη μισή σύνταξη και ένα σπίτι στην Ελλάδα? Είναι τέτοια ιστορία. Αυτά ενδεχομένως να είναι υπερβολές. Δεν το ξέρω, γι' αυτό επιφυλάσσομαι. Αλλά κοιτάξτε να δείτε πολλά πράγματα που μας λέγανε. Να πω μια υπερβολή. Με συγχωρείτε λίγο. Εάν σας λέγανε τον Γενάρη του 2010 ότι θα κοβόταν το δώρο των Χριστουγέννων, του Πάσχα και το επίδημα αδείας, θα λέγατε ότι είναι σενάρια επιστημονικής φαντασίας? Είχε παραγίνει και το κακό εδώ με τους δημοσίους υπαλλήλους. Ο Δης δούλευε και όλοι πληρωνόταν. Γιατί δούλευε κανένας δημοσίος υπάλληλος. Συγχωρείτε πάρα πολύ. Ούτε ιδιωτικός υπάλληλος, και μπορώ να σας το αποδείξω, δούλευε. Όταν δεν υπάρχει παραγωγή, όταν δεν υπάρχει αντικείμενο και έργο, προφανώς τι θα δουλέψει ο άλλος? Ακούστε, η Τρόικα έχει κάνει και κάποια καλά. Δεν ξέραμε πόσους δημοσίους υπαλλήλους είχαμε. Δεν ξέραμε πόσες συντάξεις πληρώναμε. Το ξέραμε. Όχι, το ξέραμε. Πώς το ξέραμε? Γιατί δίναμε συντάξεις όλους τους πεθαμένους? Γιατί είχαμε επιδόματα σωστής προσέλευσης, κλείσιμο των φώτων, κλείσιμο των... Αυτά που βγήκαν στη χώρα. Τι λέτε τώρα? Γιατί είχαμε 16 μισθούς στους υπαλλήλους της Βουλής. Γιατί είχαμε 16 μισθούς στους υπαλλήλους της Βουλής? Μπορείτε να μου απαντήσετε σε όλα αυτά? Αφορούσε γιατί τολμούσε κανείς να μιλήσει ποτέ σε δημόσιο υπάλληλο? Ακούστε, έκανε και μερικά καλά. Τη σύνταξη της γιαγιάς, επειδή έχει κάνει και ελάχιστα καλά. Γιατί δεν ήμασταν εμείς σε θέση ποτέ να ξέρουμε τι πληρώνουμε και σε ποιον πληρώνουμε. Στους χίλιους της Βουλής το κόψανε? Δεν είναι χίλιοι της Βουλής. Είναι πολύ ακόμη. Ολιγάρχες. Ποιοι πήγαιναν για δουλειά, ποιοι χτυπούσαν τις κάρτες καθημερινά, αυτά τα ξεχάσαμε. Χτύπαγα εγώ την κάρτα για 10 άτομα κάθε πρωί. Τα ξεχάσαμε όλα αυτά. Αυτό μπορεί να γίνεται και στην Coca-Cola. Όπου υπάρχουν πολλοί και δεν υπάρχει αντικείμενο εργασίας. Εκεί είναι το πρόβλημα. Ότι δεν υπάρχει αντικείμενο εργασίας. Σημασία έχει ότι το κράτος
τάιζε πάρα πολύ κόσμο που δεν έκανε τίποτα για το κράτος. Γι' αυτό και τώρα ταΐζει τους ολιγάρχες. Και το κράτος δεν κάνει τίποτα για τους Έλληνες. Αλλά και εσείς όμως, γιατί λοιπόν να κόψει το Φουκαρά τη σύνταξη του Φουκαρά και εσείς και ο κύριος Καζάκης και ο κύριος Καρατζαφέρης και όλοι οι αντιμνημονιακοί άνθρωποι των κομμάτων. Και όλοι λέω, και όλοι δεν μαζευτήκατε όλοι μαζί να κάνετε ένα αντιμνημονιακό κόμμα. Παρά ο καθένας έχει το δικό του μαγαζί, ας το πούμε κόμμα, όπως θέλετε πείτε, το φορέα ένωση. Τώρα και προσπαθείτε να εκδικήσετε. Δεν είναι αντικείμενο συζήτηση αυτό. Αυτό δεν είναι. Το θέμα είναι ότι έχουμε ευρωεκλογές και εμείς μιλάμε για τα εσωτερικά προβλήματα, να μιλήσουμε και λίγο για την Ευρωβουλή. Δηλαδή για την Ευρωβουλή μιλάμε. Να μιλήσουμε, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ό,τι θέλετε. Η Ευρωβουλή του 2014 έως 2019 είναι καθαρά φορολογική πενταετία. Έτσι έχει οριστεί από το σχέδιό της. Και εν τούτης δεν υπάρχει από κανένα κόμμα, ενώ αυτά που έχουν εκπροσώπηση στη Βουλή, ούτε η Νέα Δημοκρατία, ούτε η Ελιά, ούτε η Σικιά, δεν ξέρω τι άλλο, δεν έχει ένα οικονομολόγο, ένα φοροτεχνικό, ένα λογιστή μέσα. Δεν αναφέρομαι. Εσείς είστε ο μόνος φοροτεχνικός στο κόμμα σας που είστε υποψήφιος ευρωβουλευτής? Όχι, έχουμε και ένα εφοριακό από την Πελοπόννησο. Αλλά τα άλλα κόμματα, πώς θα γίνει αυτή η σύνδεση? Το είπαμε και προηγούμενα. Εδώ χρειάζεται κόσμος και κοσμάκης να ασχοληθεί με αυτό το σοβαρό αντικείμενο για να έχουμε επενδύσεις και να έρθουν και ανθρώποι. Μπορεί να έρθει άλλος για να πάει φυλακή. Εδώ μόλις να τον πάνε φυλακή. Είναι δυνατόν να πουλάει το ελληνικό κράτος, το ελληνικό, το οποίο είναι με 1.250 ευρώ αντικειμενική αξία, με 80 ευρώ? Μπορεί να το διανοηθεί Έλληνας, δηλαδή πώς φορολογούνται? Όλοι λοιπόν εδώ, όλοι που έχουν περιουσία δίπλα από το ελληνικό κατακρεουργούνται με τα συγκριτικά τα επίσημα του κράτους. Έχω καταδικάσει αυτή την κίνηση και μάλιστα πολύ σκληρά, πλην όμως. Μα δεν είναι αυτό για να καταδικάζουμε, είναι να φεύγουν. Όχι, αυτοί θα πρέπει να πάνε φυλακή, κύριε μου. Θα πρέπει να φάνε φυλακή, γιατί είναι εγκληματίες, είναι κλέφτες. 30 και περάσαν και διατάξεις. 31 του 2014 έβγαλε η κυβέρνηση ανακοίνωση ότι θα προσλάβει 440.000, λέει, κόσμο. Ποιο 440.000? Αφού όλοι τα παιδιά μας όλα φύγανε στο εξωτερικό. Δεν υπάρχει κανένα παλικάρι να δουλεύει. Την κατάρτιση και την απασχόληση μας δουλεύουν. Λοιπόν, κύριε Ντουκάκη, η σύνταξη θα πάει ανάλογα με την εισοδηματική. Δεν είστε κατά τη συγκεκριμένη επένδυση, είστε κατά με τους όρους και τις προϋποθέσεις. Μα δεν έρχεται, δεν είμαι κατά της επένδυσης. Ποιος είναι κατά της επένδυσης? Πουλήθηκε γιατί πινακίου φακής έτσι το. Μα δεν είναι επένδυση αυτή. Πρέπει να ορίσουμε. Δεν είναι κανένα. Την ονομάζουν όμως και την έχουν βαθίσει. Ενώ είναι ευχαριστικά είναι. Καλύτερα να φωνάζανε 100.000 Έλληνες, να τους πούνε πληρώστε μας από 300 ευρώ το μέτρο, να το πάρετε εσείς και να χτίσετε ένα σπίτι ή κάτι άλλο, να οργανωθείτε. Όχι με 70 και 80 ευρώ και αυτά να τα πάρουμε μετά από μια πενταετία ή δεκαετία ή ποτέ. Είναι ληστείες. Ποτέ. Είναι απαράδεκτα. Και κανιβαλίζουν τη χώρα. Η χώρα αυτή, ακούγα και τον κύριο Κοντογιώργη σε μια κοντή τώρα το απόγευμα, τον καθηγητή, τελικά τείνει να γίνει χώρος. Ρευστοποιείται συνολικά. Ξεκινήσανε με το ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας, βάζουν χέρι στην ιδιωτική περιουσία. Στο τέλος θα έχουμε και προβλήματα εθνικά που ξεκινήσαμε. Από τις γκριζές ζώνες, φτάσαμε στη Θράκη και εκεί θα έλεγα στους φίλους μου του ΣΥΡΙΖΑ, τι δουλειά έχει λίγο πιο δυνατά παρακαλώ αν θέλετε. Ναι, δεν ακούγομαι. Ναι, λίγο πιο δυνατά. Θα έλεγα στους φίλους μου του ΣΥΡΙΖΑ, τι δουλειά έχει Αλέκου στο παζάρι, γιατί πλέκονται σε τέτοια παιχνίδια εκεί. Τέτοια εποχή που ξεκίνησε η ιστορία με τον ΤΑΠ, όπου θα φυλάσσεται από τον ΝΑΤΟ. Καταργείται η εθνική κυριαρχία στη Μακεδονία και τη Θράκη. Με το πέρασμα του αγωγού. Πρωτοφανές. Δεν ζητήσαμε καν τέλη διέλευσης από τον αγωγό. Και θα έρθουν στρατεύματα του ΝΑΤΟ. Δεν γίνεται να μην έχουμε τέλη διέλευσης. Αυτό είναι αυτονόητο. Είναι μέσα στις συμβάσεις. Δεν είναι. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω, όχι. Δηλαδή θα περνάει ο αγωγός, θα περνάει το αέριο χωρίς η Ελλάδα να εισπράττει. Χωρίς να εισπράττει φράγκο. Είναι έτσι, κύριε Ντουκάκη. Δεν το ξέρω. Το αποτέλεσμα όχι, μα είναι η σύμβαση και το είπαν. Είναι πρωτοφανές. Δεν υπάρχει στον κόσμο. Δηλαδή γιατί το κάναμε? Γιατί είμαστε ξεπουλημένοι.
Δεν γίνεται. Γιατί είμαστε ξεπουλημένοι. Αυτό όχι το πράγμα, εμείς, αυτοί. κύριε Κουμαρέλα, δεν γίνεται. Να μην υπάρχουν τέλη διέλευση, υπάρχουν ακόμη σε όλες τις χώρες του κόσμου. Ας το βάλουμε να πάρουμε απάντηση αύριο. Βάλτε το και εσείς που είστε δημοσιογράφοι, ας αποτανθείτε στους αρμόδιους. Να δούμε τι θα σας απαντήσουμε. Και αν το ΝΑΤΟ θα φυλάτε τον αγώνα ή όχι. Και τι παιχνίδια παίζονται ήδη στα χρηματιστήρια. Επειδή πρέπει να πάμε προς το τέλος της εκπομπής, θα ήθελα, κύριε Κουμαρέλα, να μας πείτε εσείς γιατί ο τηλεθεατής που σας ακούει θα πρέπει να ψηφίσει το κόμμα σας στο ΕΠΑΜ, εσάς, ίσως και τον κύριο Καζάκη, που είναι ο πρόεδρος του κόμματος. Τι διαφορετικό με δύο κουβέντες προσφέρετε εσείς στον υποψήφιο, ως υποψήφιος στον τηλεθεατή που αύριο μεθαύριο θα πάει να ψηφίσει? Εμείς απευθυνόμαστε στον κόσμο και του λέμε να σκεφτεί όλο αυτό το λίγο διάστημα που έχει απομείνει μέχρι την κάλπη. Να σκεφτεί σοβαρά το τι έχει συμβεί όλα αυτά τα χρόνια, σε ποια κατάσταση τον φέρανε και να αποφασίσει τι πραγματικά θέλει και να κάνει το επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα είναι η εθνική ανεξαρτησία και η δημοκρατία. Αυτό εμείς καταθέτουμε. Κύριε Ντοκάκη, πείτε μας δύο λόγια για σας. Η Ευρώπη, όπως πηγαίνει, θα είναι και η καρδιά και από εκεί θα διοχετεύονται κατά 80% οι ενέργειες της κάθε κυβέρνησης με εντολές τι θα εφαρμόζει. Γι' αυτό θα πρέπει εκεί να σταλούν ανθρώποι οι οποίοι να είναι άξιοι, να είναι εργατικοί, να αγαπούν την Ελλάδα και να έχουν διάθεση να βοηθήσουν τον τόπο. Η Ελληνική Βουλή στο τέλος θα καταντήσει μόνο να υπογράφει ό,τι κείμενα και ό,τι εντολές στέλνει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Μα ήδη αυτό κάνει προχωρεί τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση ακόμα, πιστεύω ότι αν την αφήσει η Αμερική να δημιουργήσει και στρατό, να δημιουργήσει και ενιαία δικαιοσύνη και σύντομα, εάν υπάρξει η Ευρωπαϊκή Ένωση όπως είναι, διότι σε πολλά σημεία εγώ προσωπικά σαν φοροτεχνικό συμφωνώ με τον κύριο Καζάκη ότι το ευρώ είναι πολύ σκληρό νόμισμα και οι χώρες του Νότου, Ελλάδα, Ιταλία, Ισπανία, Πορτογαλία, υποφέρουν ακόμα. Μπράβο, εξαιτίας του σκληρού νομίσματος. Ενώ ευνοούνται οι χώρες της Ευρώπης. Και επίσης χώρες όπως η Αγγλία, η Δανία, η Σουηδία, η Βουλγαρία που έχει δικό της νόμισμα δεν έχει να φοβηθεί τόσο πολύ όσο η Ελλάδα σε ένα κράκ. Σας ευχαριστούμε κύριε Ντοκάκη. Να είστε καλά και εμείς σας ευχαριστούμε. Κάνω και εγώ μια τελευταία ερώτηση. Ως υποψήφοι ευρωβουλευτές και στους δύο έτσι απευθύνομαι. Πιστεύετε λοιπόν, εφόσον εκλεγείτε και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία, ότι θα πάτε σε ένα κοινοβούλιο, ευρωκοινοβούλιο το οποίο θα είναι υπογερμανική κατοχή σε εισαγωγικά ή ένα κοινοβούλιο, ευρωπαϊκό κοινοβούλιο το οποίο θα είναι σύμφωνα με τις αρχές και το όραμα των πρώτων οραματιστών? Δεν υπάρχουν ούτε αρχές ούτε οράματα. Είναι ένα κατασκεύασμα που σχεδιάστηκε από το Τρίτο Ράιχ για την εφαρμογή τώρα του Τέταρτου Ράιχ. Άρα πάτε σαν όλα αυτά είναι. Κοινοβούλιο. Πάμε εκεί για να καταγγείλουμε αυτή την κατάσταση. Και μάλιστα μαζί με άλλα κινήματα ευρωπαϊκά. Ήδη κάναμε το ΕΠΑΜ, έκανε μια μεγάλη. Έχει γίνει Χάι Μέρκελ πλέον. Ναι, κοιτάξτε. Βεβαίως, ναι. Υπάρχουν κινήματα λαϊκής βάσης όπως είναι εδώ στην Ελλάδα. Το Περιλμπένε Κομμούνε στην Ιταλία, το Eurotrufa Ιταλία, ακόμη και με το Πέπε Γκρίλο, με το κόμμα του Πέπε Γκρίλο, έχουμε με το Δημοκρασία Ριαλιά της Ισπανίας, έχουμε με το, δεν θυμάμαι τώρα ακριβώς τον τίτλο του στα γαλλικά, του κυρίου Αρσελινό, έχουμε με κόμματα της Φιλανδίας, της Δανίας, τα οποία είναι λαϊκής βάσης, λαϊκά κόμματα, καθόλου δεξιά ή αριστερά. Έχουμε υπερβεί τα σχήματα αυτά της δεξιάς και της αριστεράς και κάνουμε ένα κοινό αγώνα. Κάναμε ένα συνέδριο τον τέλη Νοεμβρίου, 30 Νοεμβρίου, 1 Δεκεμβρίου στην Αθήνα, στον Κεραμικό, με μεγάλη επιτυχία, όπου παρευρέθηκαν 35 κινήματα από όλη την Ευρώπη. Και υπογράψαμε ένα κοινό ανακοινωθέν και φτιάξαμε ένα συντονισμό πανευρωπαϊκό. Και εάν τελικά τρία κινήματα τελικά κατεβαίνουμε στις ευρωεκλογές, εάν καταφέρουμε να εκλέξουμε ευρωβουλευτές, θα φτιάξουμε μια δική μας ομάδα στο Ευρωκοινοβούλιο.
ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός και κάποια άλλα επίσης, κάποιοι εκλεγμένοι στην Ευρωβουλή, ανήκουμε στην ευρύτερη ομάδα των ευρωσκεπτιστών της Ενωμένης Ευρώπης, με επικεφαλή στο Φαράκ και αντιπρόεδρο τον Γιώργο τον Καρατζαφέρη. Εμείς θα συνεχίσουμε να είμαστε σε αυτήν την ομάδα, η οποία πιθανόν να έχει και την πλειοψηφία. Πιθανόν, από ό,τι δείχνουν τα. Σας ευχόμαστε καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κύριε Τσίμα, ευχαριστούμε και εσάς για την παρουσία σας. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ.